Θα το δοκιμάσω. Έχω χάσει όλα τα λόγια. Έχω χάσει τη μιλιά. Καταπληκτικό. Τραγανά, τρυφερά. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι. Είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του, τη Λίζα και τον Οπερατέρ και σας καλωσορίζουμε πάλι στη κουζίνα. Σήμερα θα φτιάξουμε νηστίσιμους κεφτέδες με φακές που είναι απίστευτα γευστικές, κατάλληλοι για την περίοδο της νηστείας και όχι μόνο, κατάλληλοι για όλους αυτούς που τους αρέσει να τρώνε υγιεινά. Θα σας δείξω όλα τα μυστικά για να βγουν αφράτη, μυρωδάτη και τραγωνή απ' έξω. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να ξεκινήσουμε να σας πω τα υλικά. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή νηστίσιμε κεφτέδες με φακές θα χρειαστούμε 125 γραμμάρια φακές άβραστες για να γίνουν 250 γραμμάρια όταν βράσουν. Ένα μεγάλο κρεμμύδι ξερό, ένα καρότο, μικρό ματσάκι μαϊντανό, 2 σκελίδες σκόρδο, ένα κουτάλι της σούπας πελτές ντομάτας, μισό κουταλάκι του γλυκού γλυκιά πάπρικα, ένα κουταλάκι του γλυκού κίμινο, αλάτι πιπέρι, 3-4 κουταλιές της σούπας φρυγανιά τριμμένη και το λαδάκι μας. Αυτά είναι τα υλικά μας για τους νηστίσιμους κεφτέδες με φακές. Και για να ξεκινήσουμε το μαγείρεμά μας, βάζουμε τις φακές να βράζουν με μπόλικο νερό. Από τη στιγμή που θα αρχίζουν να κοχλάζουν, θα τα βράσουμε 20 λεπτά. Πρέπει να μαλακώσουν, αλλά να μην λιώσουν. Έχω βάλει να στραγγίξουν οι φακές και λίγο να κρυώσουν. Να στραγγίξουν καλά για να φύγει όσο γίνεται περισσότερο υγρό, για να μην γίνουν νερουλοί οι κεφτέδες μας. Ετοιμάζουμε το κρεμμύδι μας, το οποίο ψιλοκόβουμε. Αν δεν σας αρέσει ψιλοκομμένο, μπορείτε να το τρίψετε στο τρίφτη. Τρίβουμε το καρότο στο ψηλό τρίφτη. Έτοιμο το καρότο μας. Ψιλοκόβουμε το μαϊντανό. Έτοιμος και ο μαϊντανός. Έχουν στραγγίξει οι φακές μας και έχουν ελαφρώς κρυώσει. Τα μεταφέρουμε σε ένα μπολ ανάμιξης και ή με ένα πιρούνι ή με ένα τέτοιο εργαλείο που είναι για πατάτες, λιγάκι το λιώνουμε, αλλά θέλουμε και να υπάρχουν και κομματάκια. Και όσο γίνεται λιγότερα υγρά. Βλέπετε πως είναι. Προσθέτουμε το κρεμμύδι και το καρότο μας. Θα λιώσουμε μέσα και το σκόρδο. Βάζω ένα κουτάλι της σούπας πελτέ ντομάτας, μισό κουταλάκι της σούπας πάπρικα γλυκιά,
ένα κουταλάκι κίμινο, αλάτι πιπέρι, μαϊντανό, ένα κουτάλι της σούπας λάδι, για να ομογενοποιηθούν όλα τα υλικά. Και τώρα θα βάλω το γάντι για να μπορέσω να καταλάβω αν μπορώ να πλάθω τα κεφτεδάκια μου. Ανακατεύω λοιπόν με το χέρι, δοκιμάζοντας αν κολλάνε μεταξύ τους τα υλικά. Κολλάνε. Βλέπετε ότι μπορώ να κάνω ένα κεφτέ. Θα προσθέσω και την υπόλοιπη φρυγανιά και θα δοκιμάσω το αλάτι. Όπως τα ζυμώνουμε, βλέπετε ότι αρχίζουν και κολλάνε, γίνεται ένα ζυμαράκι. Λοιπόν, δοκιμάζω το αλάτι. Μια χαρά είναι το αλάτι, δεν θα προσθέσω άλλο. Και αρχίζω και πλάθω τα κεφτεδάκια μου. Στο ξύλο έχω βάλει λίγο αλεύρι για να μην κολλήσουν στο ξύλο. Λοιπόν, και αρχίζω και φτιάχνω κεφτεδάκια μου. Πιέζω λιγάκι. Προς το παρόν κάνω μικρά μπαλάκια. Τα μισά θα τα τηγανίσω και άλλα μισά θα τα ψήσω στο φούρνο. Έχω βάλει να προθερμαίνεται ο φούρνος στους 200 βαθμούς. Πιέζουμε λιγάκι με τα χέρια. Φυσικά, αν έχετε μεγαλύτερη οικογένεια και θέλετε να κάνετε μεγαλύτερη δόση, περισσότερα κεφτεδάκια, θα κάνετε διπλή δόση. Αλλά αυτά θα τα πούμε προς το τέλος. Όταν θα είναι έτοιμα θα σας πω όλες τις λεπτομέρειες. Ωραία, και μας βγήκανε 15 κεφτέδες. Και πάμε να συνεχίσουμε. Θα προετοιμάσω το σκεύος για το ψήσιμο. Λιγάκι λαδάκι. Και βάζω μερικά για να ψηθούν στο φούρνο και μερικά θα τα τηγανίσουμε. Λοιπόν, πατάμε λιγάκι με τα χέρια, αν ανοίγουν τα ξαναφτιάχνουμε με αυτόν τον τρόπο. Βάζω στο φούρνο για 20 λεπτά και στη μέση μετά από 10 λεπτά θα τους γυρίσουμε για να πάρουν από την άλλη μεριά κρούστα και θα τηγανίσουμε. Βάζω ένα ευρύχωρο τηγάνι πάνω στη φωτιά, βάζω ελαιόλαδο, να καλύψουμε το πάτο στο τηγάνι, εκεί φτάνει.
Και περιμένουμε, έχει ζεσταθεί το λάδι μας, κατεβάζουμε λίγο τη φωτιά, παίρνουμε τα κεφτεδάκια μας, κάνουμε το σχήμα, το ξέρουμε, λιγάκι τα πατάμε. Και τηγανίζουμε 2 λεπτά από κάθε μεριά. Γυρνάμε. Και άλλα 2 λεπτά. Πέρασαν 10 λεπτά στο φούρνο. Βγάζουμε. Γυρνάμε και αυτά. Είναι έτοιμοι οι κεφτέδες μας, τους βγάζουμε και βάζουμε σε χαρτί κουζίνας για να φύγει το λάδι. Και ελάτε να σας δείξω τώρα μία σόους που θα χρησιμοποιήσουμε με τους κεφτέδες από φακές που φτιάξαμε. Θα χρειαστούμε 240 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι, 140 γραμμάρια ταχίνι, σκόρδο σε σκόνη, 2 κουταλές της σούπας λεμόνι, αλάτι και πιπέρι. Βάζουμε λοιπόν το ταχίνι μέσα σε ένα μπολ μεγαλύτερο. Βάζουμε και το γιαούρτι μέσα, λίγο σκόρδο σκόνη, αυτά είναι ανάλογα τα γούστα σας και αρχίζω και τα ανακατεύω. Προαιρετικά, αν σας αρέσει, μπορείτε να προσθέσετε λίγη πάπρικα γλυκιά με τομάτι και λίγη πάπρικα καπνιστή, επίσης με τομάτι. Μαύρο πιπέρι, και αρχίζουμε το αραιώνουμε με λεμόνι. Αν βλέπουμε ότι αρχίζει και σφίγγει, θα προσθέσουμε και λίγο νεράκι. Δοκιμάζουμε εννοείται, πάντα. Με το λεμόνι θα αρχίζει να σφίγγει λιγάκι. Θα το αραιώσουμε αν θα χρειαστεί με λίγο νερό. Δεν πρέπει να είναι ούτε πάρα πολύ. Λοιπόν, δοκιμάζω εγώ. Αλάτι, τι ωραίο που είναι, τέλειο. Αλάτι. Όχι, δεν θα το δώσω καθόλου νερό. Νομίζω ότι είναι μια χαρά. Δεν θέλω να είναι ακόμα πιο αραιό. Αν σας αρέσει να είναι λιγάκι πιο αραιό, θα βάλετε σιγά σιγά λίγο νεράκι. Δοκιμάζω αλάτι. Και είναι τέλειο το αλάτι. Και πάμε να σερβίρουμε. Και εννοείται ότι θα το δοκιμάσω. Λοιπόν.
έχω χάσει όλα τα λόγια, έχω χάσει τη μιλιά. Και το σως είναι, τι να σας πω, βελούδο. Είναι πολύ τρυφερά, μην τα φοβηθείτε, σπάνε, αλλά ούτε τυρί βάλαμε, ούτε αυγό βάλαμε, ούτε αλεύρι βάλαμε. Λοιπόν, οπότε δεν μπορεί να, αν κρατιούνται αυτά, κρατάνε τη φόρμα μόνο από λίγα υγρά που έχουν μείνει μέσα, που έχουν ρουφήξει μέσα τους οι φακές. Καταπληκτικό. Ανατολίτικη γεύση. Τραγανά, τρυφερά. Καταπληκτική γεύση, καταπληκτική. Δηλαδή θα σας εντυπωσιάζει η γεύση, αν δεν το έχετε φτιάξει, γράψτε μου. Και τη σως τη συνιστώ. Σούπερ. Και πάμε να μιλήσουμε. Άλλο ένα αριστούργημα στο κανάλι μου. Άλλο ένα αριστούργημα, δηλαδή κεφτέδες με φακές, δεν το ακούμε συχνά, έτσι. Εφόσον έχουμε τις φακές και τις φτιάχνουμε σούπα και είναι εθνικό μας φαΐτό όπως και η φασολάδα, εθνική μας σούπα, πρώτο η φασολάδα, μετά οι φακές, το φτιάχνουμε τουλάχιστον μία φορά την εβδομάδα το χειμώνα, ακόμα και το καλοκαίρι. Εμένα μ' αρέσουν τα όσπρια και το καλοκαίρι. Άλλη μία παραλλαγή, δηλαδή αντί να φτιάξουμε μία ζεστή σούπα ή κρύα σούπα, τα φτιάχνουμε κεφτεδάκια με μία σως δροσερή από ταχίνι και γιαούρτι και είναι ένας καταπληκτικός μεζές. Δεν το συζητώ. Λοιπόν, και τι μπορούμε να προσθέσουμε. Τώρα που το φτιάξαμε, η αλήθεια είναι ότι σπάνε εύκολα. Διαλύονται. Διαλύονται όμως, όπως και οι ρεβιθοκεφτέδες. Έτσι. Όχι οι ρεβιθοκεφτέδες που βράζουμε και γίνονται, βράζουν και μετά κολλάνε γιατί έχουν άμυλο. Όχι. Αυτό πιστεύω πως ένας άνθρωπος ο οποίος θέλει να νηστέψει, ένας άνθρωπος που θέλει να φάει υγιεινά, δεν θα βάλει παραπάνω αλεύρι. Εγώ βλέπετε ότι δεν έχω βάλει αλεύρι καθόλου, παρά μόνο στο ξύλο, όταν έφτιαχνα τα μπαλάκια για να μην κολλήσουν στο ξύλο. Τελείωσε, αυτό ήταν αλεύρι του και 3-4 κουτάλια σούπας, φρυγανιά τριμμένη. Βάλαμε, έτσι. Υπάρχει μια παραλλαγή που λέει ότι μπορείτε να βρέξετε λιγάκι το ψωμί, να το στύψετε και να το βάλετε. Ποιος είναι ο λόγος? Δηλαδή και αν θα διαλυθούν λίγο, δεν χάλασε και ο κόσμος, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, εγώ επίτηδες δεν ήθελα να το κάνω, δηλαδή αν θα τα έπαιζα περισσότερο στα χέρια μου, θα τα δούλευα περισσότερο, θα κολλούσαν καλύτερα, αλλά δεν θα ήταν τόσο αφράτα. Τώρα αυτή τη στιγμή είναι τόσο αφράτο, είτε αυτό που είναι στο φούρνο, έτσι, σπάει αμέσως. Είτε αυτό που τηγανίσανε επίσης διαλύεται αμέσως. Κρατάς όμως, το βάζεις στο πιάτο σου. Ωστόσο, δεν θα έβαζα τίποτα άλλο μέσα. Εννοώ ότι δεν θα πρόσθετα υλικά τα οποία τα κολλάνε. Δηλαδή, εντάξει, εφόσον μιλάμε για νηστίσιμο κεφτέ, εννοείται ότι δεν θα βάλουμε τα αυγά, ούτε το τυρί. Έτσι. Από εκεί και πέρα, αν θέλετε να βάλετε λίγο παραπάνω αλεύρι, εντάξει, βάλτε το. Δεν μπορώ να πω τίποτα. Αν θα το φτιάξετε έτσι, πιστεύω ότι θα ευχαριστηθείτε καλύτερα. Θα ευχαριστηθείτε γιατί νιώθεις και φακές που είναι μέσα και το κρεμμύδι που βάλαμε και το καρότο που το γλυκίζει λιγάκι, έτσι. Μαϊντανός και τι βάλαμε, αυτά ήταν τα υλικά μας, κόρδο, εννοείται ότι κεφτέδες χωρίς κόρδο δεν υπάρχουν. Και τώρα, αν θέλετε να μην βάλετε ας πούμε το καρότο,
μη το βάζετε. Αλλά πιστεύω ότι του πάει. Λοιπόν, υπάρχει άλλο ένα κόλπο το οποίο μπορεί να σας βοηθήσει να κολλήσουν καλύτερα, είναι το κρεμμύδι να το χτυπήσετε στο blender. Τότε βγάζει τα υγρά το κρεμμύδι. Εγώ δεν το έκανα έτσι γιατί μου αρέσει να νιώθω το κρεμμύδι. Λοιπόν, αν εσείς όμως αυτή την ποσότητα ένα μεγάλο κρεμμύδι που ψιλοέκοψα σε κυβάκια, θα το βάλετε σε blender και θα το χρησιμοποιήσετε έτσι, με περισσότερο υγρά, πιστεύω ότι θα κολλήσει περισσότερο καλύτερα μαζί με τη φρυγανιά. Από εκεί και πέρα, το μόνο που μπορείτε να αλλάξετε, πιστεύω, είναι τα μπαχάρια που θα βάλετε μέσα. Ας πούμε το κίμινο που βάλαμε, μπορούσαμε να βάλουμε και τη ρίγανη, αλλά πιστεύω ότι του πάει στις φακές ό,τι βάζουμε, εκτός βέβαια από δάφνη, ό,τι βάζουμε στις φακές στη σούπα, το ίδιο θα βάλουμε και εδώ, γιατί σε κάθε τροφή, σε κάθε όσπριο πάνε συγκεκριμένα λαχανικά και ζαρζαβατικά, ωστόσο κανένας δεν έχει απαγορέψει να κάνουμε τα πειράματά μας. Έτσι. Λοιπόν, πιστεύω ότι αξίζει να το δοκιμάσετε, αξίζει να το φτιάξετε, είτε θα το φτιάξετε στο φούρνο, είτε θα το φτιάξετε στο τηγάνι, ίδια νοστιμιά θα έχουν. Εννοείται ότι τα τηγανιτά είναι ακόμα πιο ωραία, εντάξει, αλλά είδατε και τώρα φαίνεται ας πούμε ότι αυτοί οι κεφτέδες που ψήσαμε στο φούρνο διαλύονται λιγότερο από αυτά που έχουν τηγανιστεί στο τηγάνι. Λοιπόν, διαλέγετε και παίρνετε. Και πείτε μου, γράψτε μου στα σχόλια παρακαλώ, αν καταρχήν σας άρεσε αυτή η συνταγή, έτσι όπως είναι, ή αν θα τα φτιάχνατε, τι θα αλλάζατε σε αυτό. Μην κλείνετε, διότι ακολουθεί unboxing. Λοιπόν, έχω να το κάνω πάρα πολύ καιρό. Ωστόσο θα σας δείξω κάποια πράγματα που πήρα με έκπτωση στο Zara Home, οπότε μην το κλείσετε, δείτε το μέχρι το τέλος. Και περιμένω στα σχόλια να μου γράψετε τι θα αλλάζατε και τι άλλο θέλετε να φτιάξουμε. Λοιπόν, εννοείται ότι δεν είναι εποχή για χαρές και πανηγύρια, ενώ έπρεπε, γιατί πλησιάζει η μεγάλη γιορτή της Ορθοδοξίας που είναι η ημέρα της Παναγιάς μας, η μεγάλη χάρη της. Ωστόσο η Ελλάδα καίγεται. Η Ελλάδα καίγεται και το μόνο που μπορούμε να κάνουμε να προσευχόμαστε για τους ανθρώπους που είναι κοντά στη φωτιά. Και πάλι σας λέω, όπως λέω όλο το καλοκαίρι, προσοχή σε όλους αυτούς που δεν προσέχουν. Προσοχή όταν λέω να τους κάνουμε παρατηρήσεις αν βλέπουμε ότι πετάνε τσιγάρα, πετάνε, πώς το λένε, πετάνε γενικά όλα αυτά τα πράγματα που φλέγονται. Και εδώ θα πάμε από την άλλη μεριά για να δούμε τι έχω αγοράσει. Ωστόσο από εδώ, ό,τι αφορά τη μαγειρική μου, θα σας αποχαιρετήσω. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina. Πελοπίδα, το κοτέτσι του, τη Λίζα, ναι. Τον οπερατέρ, ναι κορίτσι μου, ναι, περίμενα. Λοιπόν, μπράβο το καλό κορίτσι μου, μπράβο παιδί μου, ναι, δικιά σου είμαι, ολόκληρη, 1,76. Λοιπόν, και περιμένω να μου πείτε αν σας άρεσε, αν δεν έχετε εγγραφεί αλλά σας αρέσει η συνταγή και το περιεχόμενο, παρακαλώ, κάντε εγγραφή, πατήστε το like οπωσδήποτε, μην το ξεχνάτε, ξέρω ότι πολλοί μου λένε ότι πριν δω πατάω. Οκ, ωστόσο είναι λίγο χαμηλά τα κλικ που κάνετε, όχι εσείς, αυτοί που δεν κάνουν. Αν θα κάνετε εγγραφή οπωσδήποτε το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις και μην ξεχνάτε να διαβάζετε αυτά που γράφω εγώ στην κοινότητα. Όταν ανακοινώνω για το κάθε βίντεο που βγαίνει. Θα περιμένω τα σχόλιά σας, θα περιμένω να μοιραστείτε
το βίντεο. Θα τα πούμε στο επόμενο που θα είναι μία έκπληξη. Σας φιλώ όλους να μου προσέχετε. Οι άνθρωποι που είναι κοντά στις φωτιές είμαστε μαζί σας και προσευχόμαστε. Γεια σας. Γεια σας φίλοι μου και από αυτή τη μεριά που έχετε να με δείτε πάρα πολύ καιρό. Από αυτή τη μεριά. Τι κάνουμε όταν κάθομαι εγώ εδώ? Κάνουμε unboxing. Ανοίγω και σας δείχνω τι αγόρασα. Πάρα πολύ καιρό το έχω κάνει. Πάρα πολύ καιρό έχω να το κάνω. Και μου έγραψε μία κυρία, πολλές κυρίες, όχι μία, αλλά τελευταία τώρα, μου έγραψε, λέει, μου αρέσει όταν δείχνετε αυτό που αγοράζετε, μας δίνετε ιδέες κτλ. Ωραία, το κατανοώ απόλυτα. Το θέμα είναι ότι δεν χρειάζομαι πάντα κάτι, καταλάβατε τώρα, για να αγοράσω, για να σας το δείχνω απλά, δεν έχει νόημα. Πρέπει να δείχνω κάτι το οποίο και εμένα είναι ευχάριστο και εμένα μου είναι χρήσιμο και μπορεί να είναι χρήσιμο και για σας. Τι είναι αυτό λοιπόν που θα σας δείξω, θα δείτε στη συνέχεια. Το θέμα είναι ότι δεν πήγα στο φυσικό κατάστημα για να το ψωνίσω, περίμενα, εντάξει, όπως περισσότερες κυρίες που ψωνίζουν στο Zara Home, του ζητάνε το τηλέφωνο, του ζητάνε το email και στο email έρχονται διάφορες προσφορές κτλ. Όταν είναι προσφορές και όταν είναι εκπτώσεις. Και μου ήρθε ένα email το οποίο έγραφε, ας πούμε, ότι αυτό τον καιρό έχουμε αυτά είναι σε προσφορά. Ήταν αρκετά, πέρασα εγώ και κάποια πράγματα είπα να το ψωνίσω. Και σας πληροφορώ ότι το πήρα σε πάρα πολύ καλή τιμή, δηλαδή δεν υπήρχε περίπτωση να το αγοράσω, να αντικαταστήσω αυτά που ήδη έχω, γιατί έχω αυτά τα αντικείμενα, να το αντικαταστήσω με την κανονική τιμή, γιατί δεν υπήρχε λόγος. Όμως, ενώ μου άρεσαν όταν το πρώτο είδα στο κατάστημα, στο φυσικό κατάστημα, αλλά ήταν αρκετά ακριβό και λέω τη στιγμή που εγώ έχω, ποιος είναι ο λόγος να αγοράσω καινούρια. Έλα που τα βάλανε βάλανε εκπτώσεις, βάλανε σε προσφορά και το πήρα λιγότερο από μισή τιμή. Και θα σας δείξω. Και ξεκινάω με ένα κουτί. Δεν ξέρω τι είναι, βλέπετε ότι είναι κλειστό, δεν το έχω ανοίξει ακόμα. Και θα το ανοίξουμε μαζί. Ωραιότατα. Έχω καιρό να το κάνω αυτό. Και εμένα μου αρέσει γιατί θέλω να το δω. Επειδή ακριβώς εγώ το παράγγειλα πριν 10 μέρες online και ήρθανε σήμερα και σήμερα πήγα, τους είπα ότι δεν θέλω να μου το φέρει ο courier. Θα έρθω στο πιο κοντινό κατάστημα σε μένα που είναι η Σταδίου, Zara Home. Και λέω θα έρθω εγώ να το πάρω γιατί ήθελα να πάρω και μία μπλούζα να κοιτάξω. Τελικά μπλούζα δεν βρήκα, αλλά βρήκα κάτι άλλο που θα σας δείξω επίσης. Και πήγα εγώ, το πήρα. Λοιπόν, πολύ ωραίο συσκευασμένο, δεν το συζητώ. Και κάτω έχει χαρτί για να μην, βέβαια χαρτούρα πάρα πολύ, το χαρτί εγώ το λυπάμαι. Αλλά έχουν βάλει χαρτί κάτω για να μην ακουμπάει. Λοιπόν, έχω πάρει αυτό εδώ το καλαθάκι, το οποίο έβγαινε σε δύο μεγέθη. Αυτό είναι το μικρότερο, δυστυχώς μεγαλύτερο είχε πουληθεί και πήρα αυτό. Τι θα το κάνω? Οι παλιές κυρίες ξέρετε ότι έχω τις πετσέτες κουζίνας, το έχω σε ένα ψάθινο, σε δύο μάλλον ψάθινα καλαθάκια που είναι μέσα στο σιρτάρι της κουζίνας, του τοίχου, του κύριου τοίχου τέλος πάντων. Λοιπόν, και δεν υπήρχε λόγος να το αντικαταστήσω, αλλά θέλω εδώ να βάλω τις πετσέτες της Laura Ashley, τις οποίες έχω, και θα δω πώς θα το διαμορφώσω. Δεν ξέρω, δεν έχω μετρήσει αν θα χωρέσει μέσα το σιρτάρι, όμως
Και να μην χωρέσει, δεν με πειράζει καθόλου, έτσι όπως είναι φτιαγμένο στη κουζίνα, θα το βάλω σε κάποια γωνία που θα έχει τις πετσέτες. Θα μου πεις, οι πετσέτες θα σκονίζονται κτλ. Όχι, εντάξει, οι πετσέτες αυτές δεν προλαβαίνουν να σκονιστούν, διότι τα πλένουμε πάρα πολύ συχνά. Λοιπόν, αυτό εδώ το καλάθι, θα το αχ, το έχω σβήσει, νομίζω. Μισό λεπτό. Να σας λέω και τις τιμές. Το συγκεκριμένο, από όσο θυμάμαι, είχε, μισό λεπτό, έχει την τιμή. Λοιπόν, εδώ απλά ήταν κλειστό. Το συγκεκριμένο είχε 16 ευρώ, 15,99 και εγώ το πήρα μισή τιμή, δηλαδή μισή τιμή 8 ευρώ. Έτσι, είναι φτιαγμένο από μέταλλο. Μου αρέσει αυτό το γαλακτερό, το λες, μπες, λευκό δεν είναι πάντως, βλέπετε είναι σαν την μπλούζα μου. Οπότε πήρα αυτό το καλαθάκι με 8 ευρώ από 16. Το μεγαλύτερο που ήταν, αυτό έχει διαστάσεις 30-10 φάρδος και βάθος 15 ή ανάποδα. Τέλος πάντων δεν έχει σημασία. Αυτό είναι το καλαθάκι, έχει τις χερούλες, έτσι λίγο χωριάτικο στυλ. Λοιπόν, αλλά εμένα μου αρέσει. Πάει αυτό. Πάμε στο επόμενο κουτί. Το επόμενο κουτί στο ίδιο μέγεθος είναι. Ανοίγουμε. Ωραία. Αυτά τα χαρτιά εννοείται ότι δεν θα τα πετάξω, διότι εγώ τα χρησιμοποιώ αυτά για να τυλίγω τα ψωμιά όταν τα δίνω έξω από το σπίτι. Λοιπόν, και πάμε. Το πρώτο κουτί είναι μία μπιζουτιέρα. Λοιπόν, ακούτε τώρα. Αυτή την μπιζουτιέρα την έχω, την έχω δει πρόπερση, δεν είναι καινούριο προϊόν, έτσι. Λοιπόν, αλλά ήταν πάρα πολύ ακριβή, λοιπόν, για αυτή τη χρήση που το ήθελε, το λυπόμουν να τα δώσω. Και πήγα στο Ιούσκ και αγόρασα κάτι παρόμοιο με πολύ πιο οικονομικά, έτσι. Πολύ ωραία συσκευασμένο γιατί είναι γυαλί. Όμως αυτό του Ιούσκ έσπασε το καπάκι και θέλω να το αντικαταστήσω. Προφανώς το έχετε δει. Ορίστε, είναι μία μπιζουτιέρα αρκετά ευρύχωρη. Θα σας δείξω και πώς ανοίγει. Λοιπόν, βλέπετε πώς είναι. Εδώ υπάρχει ένα γάντζος, ένα χερούλι τέλος πάντων το οποίο ανοίγει και μπορείς να το αφήσεις ανοιχτό. Εδώ υπάρχει μία αλυσιδούλα χρυσή και όλο το καρκάς του είναι χρυσό. Στο βάθος έχει έναν καθρέφτη. Γεια σας! Έναν καθρέφτη. Λοιπόν, και έχει διαστάσεις. Εδώ. Λοιπόν, από κάτω έχει και τη τιμή του. Αύριο έχω νύχια, πόδια, χέρια, πόδια να φτιάξω. Οπότε μην κοιτάτε τα νύχια μου. Λοιπόν, έλα τώρα. Και παρακαλώ, είπα ότι δεν είναι φθηνό, είχε 26 ευρώ. Και από 26 ευρώ το έχω πάρει παραπάνω από μισή τιμή. Δηλαδή, λοιπόν, και κρατάμε την τιμή, είπαμε ότι είχε 26 ευρώ και από 26 ευρώ εγώ το έχω πάρει 9 ή 9,5, δεν θυμάμαι. Λοιπόν, και πάμε από το ίδιο κουτί. Γιατί λέω από το ίδιο κουτί, γιατί το καλάθι ήταν σε άλλο κουτί, ήταν ξεχωριστά. Από το ίδιο κουτί λοιπόν πάμε για το σετ μπάνιου, που είναι dispenser. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο, πολύ βαρύ, ιριδίζουν γυαλί είναι αυτό.
εντάξει, οι μυτούλες και τέτοια είναι λίγο ψεύτικο, διότι νομίζω είναι βαμμένο πλαστικό, γιατί έχω αρκετά πάρει από το Zara Home αυτού του τύπου και αυτά δυστυχώς λίγο χαλάνε. Θα μπορούσαν για ένα τέτοιο προϊόν, για ένα τέτοιο βαρύ γυαλί, να βάλουν λιγάκι πιο σοβαρή μυτούλα. Τέλος πάντων. Αυτό είχε 16 ευρώ. 16 ευρώ. Δεν σας λέω 15,99 γιατί οι παλιές ξέρουν ότι εμένα μου σπάει τα νεύρα αυτό το 99. Λοιπόν, είναι 16 ευρώ. Αρκετά βαρύ γυαλί. Και πάμε παρακάτω. Εδώ είναι το ποτήρι για οδοντόβουρτσες και οδοντόκρεμα. Λοιπόν, επίσης πολύ βαρύ. Πολύ ωραίο. Δηλαδή δεν δείχνει τόσο καλά η κάμερα, δυστυχώς. 8 ευρώ. Και εδώ πρέπει να είναι η σαπουνοφύκη. Και η σαπουνοφύκη, η οποία έχει εδώ τις ραβδώσεις, αυτό μου αρέσει πολύ, που δεν θα κουμπάει το σαπούνι κάτω στον πάτο και δεν θα μουλιάζει. Ξέρετε πώς γίνεται το σαπούνι όταν είναι εκεί. Σύχαμα δεν μπορώ. Λοιπόν, και σαπονοθήκη, η οποία σαπονοθήκη είχε 6 ευρώ. Οπότε μετράμε 6, 8, 16, 25. Λοιπόν, συνολικά θα πλήρωνα 56 ευρώ για αυτά τα 4 και πλήρωσα 23. Αυτά είναι. Αυτές είναι έξυπνες αγορές. Παίρνεις αυτό που σου αρέσει, παίρνεις ποιοτικά πράγματα, αλλά να έχεις υπομονή όταν το βάλουν μισή τιμή. Αν προλάβεις. Αν δεν προλάβεις, δεν χάλασε ο κόσμος. Δεν θα τρελαθούμε για τα υλικά αγαθά, έτσι. Δεν προλάβαμε, δεν ήταν η τύχη μας. Λοιπόν, αυτά είναι που αγόρασα, έκανα παραγγελία μέσω Zara Home e-shop και τα οποία πήγα και τα αγόρασα, πήρα την παραγγελία στο φυσικό κατάστημα στη Σταδίου. Λοιπόν, εκεί είδα λοιπόν άλλο ένα προϊόν που ήθελα. Εσείς που με βλέπετε από παλιά, ξέρετε ότι έχω όλο το σετ αυτό. Είναι δοχείο φύλαξης φαγητού, γυάλινο, με καπάκι επίσης γυάλινο και γύρω-γύρω πρέπει να είναι σιλικόνη. Αυτό σαν λαστιχένιο φαίνεται, αλλά πρέπει να είναι σιλικόνη, διότι επιτρέπεται, λέει, ο κατασκευαστής λέει ότι επιτρέπεται να το βάζουμε στο φούρνο μικροκυμάτων και στο πλυντήριο πιάτων. Ωστόσο, τι κάνω εγώ? Εγώ βάζω κάτω δοχείο, έχω ζεστάνει φαγητό σε αυτό, μια χαρά, αλλά προσπαθώ να μην βάζω το καπάκι ούτε στο πλυντήριο πιάτων, ούτε στο μικροκυμάτων. Γιατί αυτό? Εξηγώ. Είναι το καπάκι επίσης γυάλινο, γύρω-γύρω έχει αυτό το λάστιχο ή σιλικόνη και εφάπτεται πολύ καλά στο δοχείο, ακούτε, βλέπετε βγήκε ο αέρας και εδώ έχει μία τάπα και οπί βάζουμε και το βάζουμε στο ψυγείο. Είχε 3 μεγέθη και 3 διαφορετικά σχήματα. Είχε αυτό εδώ το πιο μεγάλο, το πιο μικρό και ένα στρογγυλό μεγάλο, το οποίο εγώ το έχω πάρει όλη τη σειρά
Και μάλιστα ρώτησα σήμερα την κοπέλα αν υπάρχει άλλο μέγεθος ή άλλο σχήμα. Μου λέει όχι, αυτά είναι. Οπότε εγώ έχω αυτή τη στιγμή αυτό, θα σας τα δείξω. Εγώ έχω όλη τη σειρά, αυτό το στρογγυλό μεγάλο, το ίδιο μέγεθος με αυτό που πήρα σήμερα, αυτό, και υπάρχει και μικρότερο μέγεθος, το οποίο εμένα μου αρέσει εδώ να βάζω τη φέτα. Λοιπόν, αυτά. Δεν είναι φθηνό προϊόν αυτό. Έχει 13 ευρώ. Τώρα πόσα λίτρα χωράει δεν γράφει, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι είναι ένα ποιοτικό δοχείο φύλαξης φαγητού, το οποίο είναι και πρακτικά πολύ χρήσιμο και ωραίο διζαϊνάτο και πολύ κομψό και πολύ ωραίο. Λοιπόν, αυτό, και εννοείται ότι πήρα και κάτι για μένα. Και τι είναι αυτό? Εντάξει, και τα άλλα για μένα είναι, μην τρελαθούμε. Τα σκουλαρίκια. Λοιπόν, μου άρεσαν πάρα πολύ έτσι όπως ήταν κρεμασμένο. Συνήθως εκεί δεν αγοράζω εγώ φομπιζού, αλλά αυτό μου άρεσε και ελάτε να το ανοίξουμε και να το βάλω, να το δούμε πώς είναι επάνω μου. Μ' αρέσει που είναι κόκκινο. Το βγάλαμε, ωραιότατα, αρκετά βαρύ. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία, ωραίο κλείδωμα. Πολύ ωραία. Αρκετά βαρύ. Λοιπόν, δεν ξέρω αν φαίνεται, είναι σφυρίλατο, το χρυσό. Τώρα τι πέτρα είναι αυτή, μη με ρωτήσετε, δεν το γνωρίζω. Να βγάλουμε και το δεύτερο και θα το βάλω να το δούμε πώς είναι. Εμένα τέτοια μεγάλα μου πηγαίνουν. Και το κόκκινο ξέρετε ότι είναι αγαπημένο μου. Τώρα αυτό το πράγμα τι... κατάλαβα, ναι. Λοιπόν, κοιτάξτε τι κλείδωμα έχει. Λοιπόν, βλέπετε πως είναι. Εδώ υπάρχει άλλο ένα κομματάκι το οποίο μπαίνει εδώ και κλείνει έτσι. Λοιπόν, ή από πίσω μάλλον κλείνει και μετά. Λοιπόν, ελάτε να το δούμε. Πρώτο μπαίνει αυτό, μετά μπαίνει αυτό και μετά το κλείνω. Και το τι ωραίο! Λοιπόν, βάζω και το δεύτερο. Η τιμή του ήταν 13 ευρώ. Κάτσε να βγάλω τα γυαλιά. Κάτσε να βάλω τα άλλα γυαλιά, τα κόκκινα, γιατί με πράσινα δεν πάνε αυτά. Όλα πρέπει να είναι σταρισμένα. Παρθένος με ζυγό. Λοιπόν, δεν θέλω σχόλια. Δείτε το. Πάρα πολύ ωραία. Τέλεια. Θα το βγάλω αυτό. Για να μην μου χαλάει την μόστρα. Δείτε. Ωραίο. Λοιπόν, με γεια μου, πιστεύω ότι είναι ωραίο δώρο που έχω πάρει στον εαυτό μου για τα γενέθλιά μου, που πλησιάζουν, όχι ακόμα, αλλά σιγά σιγά πλησιάζουν. Και σε αυτή την όμορφη εικόνα και ευχάριστη νότα, εγώ σας λέω γεια σας, να μου είστε καλά. Μέχρι τις επόμενες αγορές που θα κάνω. Δεν ξέρω πότε θα είναι, μην το θεωρήσετε ότι θα γίνει στο κάθε βίντεο αυτό, όχι. Αλλά όταν θα παίρνω κάτι και αξίζει να σας το δείξω, θα σας το δείχνω. Να μου είστε καλά, γεια σας.